Την ερωτεύτηκες πολύ, τρελάθηκες? Αρκετά. Πάρα πολύ. Μόνο σκέψου ότι ήταν 38, ήμουν 19, ήταν τα σκάλα μου γενικά. Σε όλα. Είχε εμπειρία η κυρία. Μάθημα ζωής έκανα, δε. Σε εκείνη την ηλικία είναι αλήθεια ότι μια τέτοια ερωτική εμπειρία μπορεί να σε συγκλονίσει και να σε ξελογιάσει. Έτσι. Και από την αρνητική πλευρά και από τη θετική. Απλώς εμένα νομίζω πιο πολύ στη θετική πλευρά με πήγε. Κάποια στιγμή όμως ανακάλυψες ότι άρχισε εκείνη σιγά σιγά να αλλάζει συμπεριφορά, άρχισε να... Ναι, εντάξει, γενικά η συμπεριφορά της ήταν πιο ψυχρή και αυτά, αλλά πάντα ήταν έτσι γιατί κρατούσε μια απόσταση. Εγώ ήθελα, ξέρω εγώ, πάμε και τρίμερα και διήμερα και ό,τι να είναι, αλλά αυτή το κρατούσε εκεί ώστε να είναι μόνο το ερωτικό κομμάτι και αυτό. Κυκλοφορούσατε καθόλου μαζί έξω? Όχι, όχι. Ποτέ? Όχι. Ποτέ δεν είχατε βγει έξω μαζί? Δηλαδή και στο μαγαζί που ερχόταν στο... πριν κλείσω ή όπως σου είπαμε μεγάλες παρέες και για να μην δίνει στόχο. Δηλαδή και στην τάξη μέσα, εγώ την κοιτούσα μήπως πάρω κανένα πονηρό βλέμμα και αυτά, αλλά κρατούσε μια χαρά απόσταση. Άρα βρισκόσαστε μαζί? Το είχε το μάθημα, μια χαρά. Το είχε. Βρισκόσαστε μαζί ερωτικά και μετά εξαφανιζόταν από τη ζωή σου? Εσύ έμενες μόνος σου? Έμενα, ναι. Οπότε ερχόταν στο σπίτι σου? Ναι, ερχόταν στο σπίτι μου ή στο αμάξι. Είχε ρεπερτόριο η κυρία. Όχι, αμάξι είχε εκεί. Βρισκόσαστε λοιπόν ερωτικά και μετά γινόταν Λούις η καθηγήτρια. Δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις. Τίποτα, σκεύος Ιδονής ήμουνα, τίποτα. Αυτό δεν σε τρέλαινε πιο πολύ? Δεν το καταλάβαινα. Εγώ έβλεπα ό,τι ήθελα να δω. Και καλά έλεγα με γούσταρε, με έκανε. Αλλά εντάξει, δηλαδή στην τελική που τα βλέπω τώρα μακριά έτσι, λέω εντάξει, ήταν μόνο εντελώς γι' αυτό. Και πώς άρχισες να συνειδητοποιήσεις ότι άρχισε να λακείς? Δηλαδή την έπαιρνες τηλέφωνα, την έψαχνες, άρχισες σιγά σιγά να ελαττώνει τις συνευρέσεις σας, τις συναντήσεις σας? Γενικά, δηλαδή ήταν ελαττωμένες συνέδριες. Ήταν γενικώς ελαττωμένες. Ναι. Δηλαδή ερχότανε... Συνάντηση, έφευγε, express service συνάντηση, γεια σου. Αυτό. Και κάποια στιγμή όμως συνειδητοποιείς ότι δεν ήσουν μόνος, ο μόνος στη ζωή της. Ναι. Πώς το είδες αυτό? Ήμουν ένα βράδυ στην καφετέρια, ξέρω εγώ, κλείνουμε το μαγαζί και επειδή έμενε αυτή κοντά, δηλαδή με τα πόδια πήγαινα, και εγώ πήγαινα αρκετές φορές τώρα κάτω το σπίτι της και αυτά, μου είχε πει την ημέρα ότι θα βγει με κάτι φίλες της. Εγώ τώρα ήμουν και λίγο καχύωτος. Εντάξει, μικρός και αυτά, σκεφτόμουν ότι μπορούσε να γίνει ό,τι να γίνει. Και πάω εκεί πέρα κάτω το σπίτι της και βλέπω το παρκαρισμένο το αμάξι. Και λέω καλά, δεν ήταν έξω αυτή με τις φίλες και αυτά. Τέλος πάντων πάω εκεί πέρα και βλέπω τώρα 2 άτομα μέσα. Μέσα στο αμάξι? Ναι. Στο δικό της? Στο δικό της. Ο οδηγός πάλι αυτή. Και... Τέλος πάντων πάω εγώ εκεί, δασκάλα και εκεί ήταν. Πάω εκεί πέρα, πάω λίγο πιο κοντά να δω, βλέπω αυτήνα. Και βλέπω μετά ένα δεύτερο πρόσωπο. Ναι. Αντρικό, φυσικά. Πάω και αυτά, πάω λίγο πιο κοντά. Έφτασα πολύ κοντά, ώσπου με είδε και αυτή, την είδα κι εγώ, τι έκανε. Φιλιόντουσαν και ήταν νεαρός σαν και σένα? Αυτό πήγα πιο κοντά να δω και τελικά ήταν, ναι. Η τεκνατζού, το είπα, τέλος. Εκεί στην ηλικία σου δηλαδή, συμμαθητής σου κι αυτός? Ναι. Απ' την ίδια τάξη σε έπαιρνε όλους? Μετά άλλαξε και εντάξει, πήγε και σε άλλες τάξεις. Το έπαιρνε όλους, ακούστηκε λίγο βαρύ. Δεν ξέρω πώς μου βγήκε. Τους γνώριζε. Της άρεσε να έχει πολλούς μαθητές. Τους γνώριζε όλους στην ίδια τάξη και είχε περισσότερους. Είχε άλλο έναν τουλάχιστον έμαθα εγώ, τώρα δεν ξέρω. Φίλος σου? Εντάξει, κάναμε παρέα, δεν ήταν από τους κολλητούς μου και αυτά, αλλά εντάξει, κανονικά. Ο γιος της ήταν στην ίδια τάξη? Αυτό, ο γιος ήταν στην ίδια τάξη και εγώ με αυτόν έκανα ψιλοπαρέα. Κανονικά, γιατί και μόλις είδα ότι αυτή είναι η μητέρα του και αυτά, ήθελα να τον πάρω λίγο από κοντά. Αλλά έτσι, μόνο και μόνο έτσι. Τέλος πάντων, κάναμε παρέα, αλλά μόλις άρχισε όλη αυτή η σχέση και αυτά που είχα,
τον άρχισε να το ξεκόβω. Βέβαια να μην καταλάβει τίποτα, γιατί δεν του μιλούσα, αλλά άρχισα λίγο να μην. Δηλαδή βγαίναμε και κάνα ποτό, αλλά το κόψα μετά. Πρέπει να πληγώθηκες πολύ. Πληγώθηκα τότε. Τώρα εντάξει γελάω. Εντάξει, τώρα λέω Αλλά χρόνια. δηλαδή μόλις στο αμάξι εκείνη η σκηνή μου είχε μείνει εδώ, δεν την ξεχάσω πιστεύω ποτέ. Ποτέ. Τους βλέπω τώρα και λέω τι γίνεται. 19 χρόνια τώρα εγώ λέω την είχα σαν ερωτευμένος, αγαπάω και τέτοια. Δηλαδή ακόμη πιστεύω δεν έχω νιώσει κάτι τόσο βαθύ. Εντάξει, τότε το ένιωθα πιο εύκολα, χαμηλά στάνταρ τέτοια. Δεν είχα πολλές εμπειρίες. Απλώς κάτι τόσο βαθύ που το ένιωσα τόσο, ακόμα δεν έχω ζήσει. Έκανες κάτι εκείνη την ώρα, σκέφτηκες να κάνεις κάτι? Εντάξει, σκέφτηκα να το βαρέσω, αλλά τι να κάνω. Άρχισα να τρέχω τέλος πάντων. Άρχισα να πίνω, μια εβδομάδα δεν πήγα καθόλου σχολή και σε αυτά. Κάθε βράδυ έπινα και αυτά, ούτε δουλειές, τίποτα. Κάθε βράδυ πήγαινα εκεί, χτυπούσα το τηλέφωνο, αυτή τίποτα δεν έκανε. Την έπαιρνα τηλέφωνο μετά, τίποτα αυτή. Και εντάξει, πήγα μετά σκέφτηκα κάτι διάφορα να κάνω, δηλαδή να πάω να το πω στο διευθυντή για να τη διώξουν και τέτοια. Ότι την έπιασα, όχι μαζί μου φυσικά, ότι την έπιασα με έναν άλλο καθηγήτρια και τέτοια, με άλλο συμμαθητή, αλλά μετά από, εντάξει, μία μισή εβδομάδα που πήγα στο... Κούλαρες, δεν λειτουργήσε σαν θερμό. Όχι, εντάξει, πάλι καλά. Ήταν όμως, εικάζω για σένα στα 19 σου, μια έντονη, αλλά όχι κακή εμπειρία. Όχι, μια χαρά ήταν. Θέλω να πω ότι για... Τι, δεν σκότωσα κανέναν. Θέλω να πω ότι για ένα αγόρι στα 17, στα 18, στα 19, στα 20, στα 21, η σχέση με μια γυναίκα πιο όριμη τον βάζει λίγο πιο πολύ μέσα στη ζωή και μέσα στον έρωτα. Δηλαδή του δίνει μια εμπειρία, του δίνει μια εμπειρία που δεν μπορεί εύκολα να αποκτήσει με μια συνομιλική του κοπέλα. Άρα, αν και πληγώθηκε συναισθηματικά, ναι, εντάξει. Δεν πρέπει να βγήκες πολύ χαμένος. Όχι, μια χαρά τώρα, έτσι πως το βλέπω. Τέλεια. Είμαι σίγουρα 4 χρόνια μπροστά από τη ηλικία μου τώρα. Αυτό που έζησα. Φροντιστήριο. Εντατικό το φροντιστήριο σε όλα τα επίπεδα. Ιδιαίτερα, Στέφανη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ήταν πολύ ευχάριστη η παρέα σου.